λόγο, γιατί θέλει να μπει εδώ στην Ελλάδα. Χωρίς να ξέρει φυσικά τι τον περιμένει, γιατί νομίζει από αυτό που του τάζουν ότι είναι η γη της επαγγελίας η Ελλάδα. Οι αποστολές δεν θέλω να υποτιμήσω καμία, και στην Καλαμάτα είδαμε πάρα πολλά, και στην Πάτρα και στην Κόρινθο. Εκεί που νομίζω ότι ουσιαστικά εμένα άλλαξε ο τρόπος που βλέπω κάποια πράγματα, άλλαξε βασικά η ζωή μου νομίζω, και ας ακούγεται υπερβολικό, είναι στην Αλεξανδρούπολη, στον Εύρο και στην Ορεστιάδα. Εκεί οι άνθρωποι ζουν διαφορετικά από εμάς, πίζονται διαφορετικά, ζουν το ρατσισμό και οι μετανάστες και οι άνθρωποι, και ας είναι πολύ ακραίο αυτό που λέω, γιατί θεωρείται ότι ζουν στην άκρη της Ελλάδας, είναι η αρχή της Ελλάδας. Φτάσαμε εκεί πρωί, μας υποδέχτηκε το βάν της αστυνομίας, μαζί πήγαμε σε όλα τα κέντρα υποδοχής και κράτησης των μεταναστών. Πήγαμε πρώτα στο κέντρο κράτησης και υποδοχής των Φερών. Βοήθησαν ώστε οι άνθρωποι αυτοί και οι επαναπατρισμοί να πραγματοποιηθούν. Είναι και τα γραφεία μας, είναι τα γραφεία του ΔΟΜ, πάνω από 430 γραφεία σε όλο τον κόσμο, που υποστηρίζουν όλη αυτή την προσπάθεια. Όχι μόνο στην επανένταξη που θα σας εξηγήσει ο συνάδελφος, ο Νόκης μετά, στα προγράμματα επανένταξης ώστε με στόχο την απασχόληση των μεταναστών στους πατρίδες τους, αλλά και στην ομάδα στόχου σε άλλο επίπεδο. Δηλαδή, συγκριτικά με το περσινό πρόγραμμα, πέρα από τη μεγάλη αύξηση στα αιτήματα επαναπατρισμού, είχαμε μεγάλη αύξηση σε ευάλωτες ομάδες. Να σκεφτείτε ότι μέσα σε 2 μήνες φύγανε 2 ασθενείς του HIV, 3 με αμαξίδια, αναπηρικά, παραπληγική και με ορθοπαιδικά προβλήματα. Έχουν αύξηση των ανηλίκων, μεγάλη αύξηση των ανηλίκων που θέλουν να επιστρέψουν. Έρχονται είτε μόνα τους, είτε ζουν μόνα τους ή με άλλους συμπατριώτες τους και μας ζητάνε να επιστρέψουν. Και θα δείτε την εμπειρία που είχαμε έναν ανήλικο στο Πακιστάν, όπου επέστρεψε στους γονείς του. Πέρα από αυτά, έχουμε και θύματα εμπορίας. Και επίσης όλοι τα περισσότερα θύματα οι άστιγοι. Άστιγοι, οικογένειες με παιδιά, αστέγων, οικογένεια με 6 παιδιά, μητέρα από την Ιγυρία με 6 παιδιά, η οποία μετά από πολύ μεγάλη προσπάθεια και στήριξη και μέσα σε συνεργασία με το γραφείο μας στην Ιγυρία, ώστε να επιστρέψει και να βρει κάποια στέγη. Δυστυχώς, μάθαμε από το γραφείο μας ότι επιστρέφοντας, μετά από πολλά χρόνια, τα 6 παιδάκια είχαν γεννηθεί στην Ελλάδα. Από το αεροδρόμιο στο σπίτι της, ανατράπηκε το λεωφορείο, σκοτώθηκαν τα 2 παιδάκια. Μιλήσαμε μαζί της και τελείως ψύχρεμη, και εδώ και η διαφορά της κουλτούρας, τώρα τι θα κάνω, θα ψάξω να βρω δουλειά. Αυτή ήταν η απάντηση. Προσπάθησαμε να τη στηρίξουμε πολύ τη γυναίκα και χρόνια πριν, και λυπήθηκα γι' αυτό. Επίσης είχαμε τα θύματα εμπορίας επίσης από την Ιγυρία, που ήταν όντως πολύ μεγάλη επιτυχία που οι Ιγυριάνες δέχτηκαν να επιστρέψουν. Όλες αυτές οι ομάδες, εάν δεν υπήρχαν τα γραφεία μας, ειδικά στο HIV, οι γιατροί που παραπέμπουν την περισσότερη... Ναι, θα ήθελα να... Νομίζω ότι είναι υποχρέωση του γραφείου μας, που κάθε μέρα βλέπουμε μετανάστες, κάθε μέρα μιλάμε, είμαστε σε επαφή με τους ανθρώπους αυτούς, ζούμε τα προβλήματά τους και προσπαθούμε όχι να φτάσουμε το στόχο των 3.000, εκείνοι μας σωθούν, εκείνοι είναι οι απελπισμένοι που ζητάνε να φύγουν. Δεν θα μπορούσαμε να πραγματοποιήσουμε τις μετακινήσεις αυτές με επιτυχία, εάν δεν είχαμε τη συνεργασία. Και θέλω εδώ να ευχαριστήσω και προσωπικά τη συνεργασία. Καταρχήν της ελληνικής αστυνομίας, τη Διεύθυνση Αλλοδαπών Αττικής. Ιδιαίτερα θα ήθελα να μου επιτρέψετε να ευχαριστήσω τον κύριο Καλομήρη, τον κύριο Παναγιώτη Καλομήρη, ο οποίος είναι Σαββατοκύριακα, απόγευμα, πρωί, κινητό, προσωπικό, πάντοτε για να μας εξυπηρετήσει, ώστε να μπορέσουμε και εμείς με το ρυθμό αυτό πιέζουμε άλλους ανθρώπους. Επίσης, το αεροδρόμιο στο Ελευθέριος Βενιζέλος, οφείλω ιδιαίτερη και προσωπική ευχαρίστηση. Είναι άψογη η συνεργασία μας, απρόσκοπτη.
φεύγουν χωρίς κανένα πρόβλημα και ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Σδούκο που είναι σήμερα εδώ. Καθώς επίσης πρεσβείες, προξενία, έχουμε πάρα πολύ καλή συνεργασία, αεροπορικές εταιρείες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ σαν ομάδα και εγώ προσωπικά που πολλές φορές πιέζουμε, γιατί μας πιέζει ο χρόνος, γιατί μας πιέζουν οι άνθρωποι αυτοί να φύγουν. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ. Σωματεία Μεταναστών και η ελληνική πολιτεία εκπροσωπημένη από το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη και Σώματα Ασφαλείας. Πράγματι, πριν 4 χρόνια έχουν αρχίσει περισσότεροι μετανάστες που έρχονται στην Ελλάδα να έχουν την θέληση να επιστρέφουν πίσω. Αλλά λόγω ότι δεν υπήρχαν δυνατότητες να παρέχει τέτοιο πρόγραμμα με ένα μεγάλο αριθμό όπως είναι σήμερα, έχουν απευθυνθεί στα σωματεία να μαζεύουν λεφτά από δεξιά-αριστερά για να μπορούν να εκδώσουν τα εισιτήρια. Σήμερα είμαστε εδώ, βλέπουμε ότι στο ίδιο πρόγραμμα έχουν φύγει 3.000 άτομα φέτος, σε 6 μήνες σε διάρκεια χρόνο 0 για τα ευρωπαϊκά προγράμματα, που ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα που θέλει το δεκάμηνο είναι πολύ δύσκολο να υλοποιηθεί σε 6 μήνες. Αλλά πράγματι οι υπάλληλοι και οι συνεργάτες της ΔΟΜ δίνουν μάχη κάθε μέρα για να μπορούν να υλοποιηθούν. Πράγματι σηκώνουν τα τηλέφωνα συνέχεια σε όλους τους μετανάστες για να μπορούν να τους βοηθήσουν. Τελευταία παρέχει μια υπηρεσία μέσα στο τηλεφωνικό κέντρο που είναι μεταφρασμένα με όλες τις γλώσσες για να μπορούν να καταλάβουν και να έχουν την κατανόηση του προγράμματος. Εμείς ως οργάνωση, ως Ένωση Μεταναστών Ελλάδος, προσπαθούμε να έχουμε επαφές και κοινή συνεργασία με όλα τα σωματεία όσο μπορούμε για να οργανωθούν και να έχουν μια βάση δεδομένων για να μπορούν να έχουν επικοινωνία με τις πατριώτες τους. Αυτό το πρόγραμμα που περιμένουμε, το μεγάλο πρόγραμμα που είναι για να επιστρέφουν 7.000, πράγματι θα βοηθήσει, θα δώσει λίγο έμφαση στην ελληνική κοινωνία ότι υπάρχουν μετανάστες που κουβαλάνε μια ιστορία από την πατρίδα τους, αλλά πράγματι όταν βρίσκουν ευκαιρία να επιστρέφουν πίσω, θα επιστρέφουν πίσω. Καταδικάζουμε τις στατιστικές βίες και την βαρβαρότητα που τελευταία δεν είναι μόνο σωματική, αλλά είναι και ψυχική. Υπάρχουν και ψυχικές πιέσεις τελευταίες στους μετανάστες. Δεν ξέρω τι θα γίνει αύριο, αν θα υπάρχουν κάποιες ομάδες που θα τους αναγκάζουν να φύγουν, μάλλον έτσι, χωρίς διαβατήρια, χωρίς τίποτα, να περάσουν τα σύνορα, λόγω του φόβου. Πρέπει να υπάρχει λίγο την επιστοποίηση της ελληνικής κοινωνίας ότι οι μετανάστες δεν είναι μόνο αυτοί που ζουν μη νόμιμα στη χώρα, αλλά είναι και νόμιμοι μετανάστες. Και ήθελα να ευχαριστήσω όλο το επιτελείο της Ελληνικής Αστυνομίας και του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη. Και θέλαμε και εμείς αυτές τις εμπειρίες που έχουμε με το πρόγραμμα και γνώσεις να σας πω κάποια πράγματα από αυτό το πρόγραμμα. Αφγανιστάν, που ξέρετε, είναι μια χώρα πάρα πολύ πλεγμένη με αυτά τα προβλήματα πόλεμου τα τελευταία 30 χρόνια. Δηλαδή, περισσότερο τα προβλήματα είναι μόνο που δεν είναι πόλεμος. Υπάρχουν κάποιες περιοχές που δεν μπορούν να στέλνουν οι οικογένειες τα παιδιά τους στα σχολεία, δεν μπορούν να τους περιέχουν. Δηλαδή, αν στέλνουν, σκοτώνουν τα παιδιά τους, τα μικρά και τις γυναίκες. Οι γυναίκες δεν μπορούν καθόλου να πάνε στα σχολεία, δεν τους αφήνουν. Γι' αυτούς τους λόγους κάποιοι από εκεί αποφασίζουν με τις δυσκολίες που υπάρχουν, που περνάνε μέχρι εδώ να φτάσουν, έρχονται εδώ. Αλλά δεν γνωρίζουν όμως εκεί και δεν τους λένε κάτι. Κατά τη γνώμη μου πρέπει να ενημερώνονται από το κράτος δικό μας ότι υπάρχει προβλήματα, εντάξει, στη χώρα, αλλά πρέπει να ξέρουμε ότι κάποιος που πάει πρέπει να είναι πολιτικός πρόσφυγα, πρέπει να έχει πάρα πολλές προϋπόθεσεις που θέλει. Και δεν γνωρίζουν αυτοί οι άνθρωποι. Εγώ πριν 2-3 μήνες είχα πάει στη πατρίδα μου, Αφγανιστάν, και έκδοσα 2-3 ώρες με 3 μεγάλα κανάλια του Αφγανιστάν συνέντευξη. Είπα τα προβλήματα που υπάρχουν, είπα τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν στους δρόμους, πνίγματα από το Εύρο που περνάνε στη θάλασσα. Εντάξει, πάλι όμως θέλω να ευχαριστήσω όλο το ελληνικό κράτος για αυτό που γίνεται δηλαδή στη θάλασσα πάρα πολλές φορές που πνίγονται. Παίρνω με τηλέφωνο, ενημερώνω με τις αστυνομικές αρχές, τη λιμανική αρχή,
μας βοηθάνε. Αλλά άνθρωποι που δεν γνωρίζουν από εκεί τους δείχνουν ένα παράδεισο. Αν πάτε εκεί είναι ένα μεγάλο παράδεισο, αυτοί οι άνθρωποι έρχονται με πολλά όνειρα. Όταν φτάνουν εδώ, βλέπουν τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν και έρχονται και σε εμάς για να μάθουν πώς να επιστρέψουν, τι θα κάνουν, αν μπορούν να πάνε μπροστά. Οι περισσότεροι που φτάνουν μέχρι εδώ, αλλά δεν έχουν αυτά να φύγουν εκεί. Γιατί πληρώνουν αυτοί οι άνθρωποι πάρα πολύ μεγάλο χρηματικό ποσό μέχρι να έρθουν και εδώ και να πάνε σε άλλο πρόβλημα. Αλλά δεν ξέρουν ότι αυτά τα λεφτά που πληρώνουν, δηλαδή κάποιο πράγμα πρέπει να ξέρω που να το πληρώνω. Όταν αυτοί οι άνθρωποι που του φέρνουν, του παραμυθιάζουν στα λόγια, ότι εντάξει, θα πάτε ένα παράδεισο, αλλά δεν ξέρουν ότι τι πρόβλημα θα αντιμετωπίζουν. Και έτερα με τον πρόγραμμα που δείξατε κάποια πράγματα, τις δουλειές που είχε γίνει, άνθρωποι που έχουν φτιάξει μια ζωή και στις πατρίδες τους, πρέπει να ενημερώνονται άνθρωποι που θέλουν να επιστρέψουν. Θέλω από την Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να βοηθηθούν αυτοί οι άνθρωποι που επιστρέφονται οικονομικά λίγο να φτιάχνουν κάποια δουλειά για κάποια να έχουν. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι όσοι έχουν στη ζωή της σπίτια, ό,τι έχουν, κολλάνε και έρχονται. Και μετά όταν επιστρέφονται πάνε και στον δρόμο του, δεν έχουν αυτά να ζήσουν. Εντάξει, είναι υπερπλεγόμενος ευχαριστούμε το IOM που μας ήταν εντάξει με ένα οικονομικό ποσό που είναι λίγο, αλλά είναι ένα οικονομικό ποσό που είναι αρχικά σαν για αρχικές, πώς το λένε, έξοδα. Αλλά θέλουμε να βοηθήσουμε αυτοί οι άνθρωποι με τόσο δυσκολίες που έρχονται και δεν ξέρουν το πρόβλημα, τι προβλήματα αντιμετωπίζουν και όταν πάνε πίσω στις πατρίδες του να έχουν και μια ζωή εκεί που να μπορούν να ζουν. Και πρέπει να φέρουμε για το πρόγραμμα το άσυλο. Οι διαδικασίες του άσυλου πρέπει να συντονιστούν και από την ελληνικό κράτο και να μάθουν αυτοί οι άνθρωποι πρώτα που γίνεται εξέταση. Περισσότερες συζητήσεις, ξέρετε, από το δικό μας πατρότη. Γράφουν τι κάνεις, έχω έρθει να ζολέψω. Αν έχεις έρθει, δεν έχεις δικαίωμα. Η δουλειά δηλαδή δεν είναι πολιτικό άσυλο. Πρέπει να έχεις άδεια παραμονίας. Και αυτοί οι άνθρωποι δεν ξέρουν τι πρέπει να κάνουν, να πρέπει να ενημερώνονται από τις αρχές ότι άσυλο είναι αυτούς τους άνθρωπους που είναι κανονικά πρόσφυγες που έχουν το πρόβλημα και κινδυνεύουν οι ζωές τους. Και να μην κάνουν κάθε ένας να πάει να κάνει. Έχω μάθει μέχρι 40.000 πόσο εκθέσεις έχουν γίνει άσυλο και περιμένουν απάντηση. Αν κανονικά αυτοί που είναι αληθινοί πρόσφυγες έχουν το πρόβλημα και να μάθουν το πρόβλημα που δικαιώνται το άσυλο, αυτοί πρέπει να κάνουν αίτηση άσυλο. Και ήθελα να ευχαριστήσω και αρμοστία το UN που βοηθάει σε αυτό το πρόγραμμα με το άσυλο και θέλω να σας ευχαριστήσω όλους την ελληνική κυβέρνηση και το Υπουργείο Προστασία του Πολίτη, το ΟΕΕ. Θέλω το λόγο στον κύριο Σαΐδ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση από το IOM, από το ΖΟΟ. Ακούσαμε σήμερα πολλά και διάφορα για το IOM. Εγώ θα σας δείξω άλλο πρόσωπο το IOM. Ανθρώπινο και ευαισθησία που υπάρχει μέσα από το προσωπικό. Που έχω ζήσει εγώ και το βλέπω καθημερινά. Εκτός το πρόγραμμα από την Ευρωπαϊκή Ένωση που δουλεύουν σαν υπάλληλοι καθημερινά, πολλές ώρες, με πολύ πάθος και με πολύ όρεξη, να δουλεύουμε εμείς μισθός κανονικά καθημερινή ζωή είναι κάτι διαφορετικό. Αλλά είδα εγώ μετανάστες, Πακιστανούς, Αφγανούς, Ιρακινούς, όλους. Όσοι πάνε εκεί, πάρα πολλές φορές αυτοί δεν έχουν να επιστρέφουν πίσω με το λεωφορείο το ειστήριο. Και πεινασμένοι και δεν έχουν να φάνε. Οι κοπέλες του IOM που δουλεύουν εκεί δεν έχουν καμία υποχρέωση. Αυτοί παίρνουν μισθό, δουλεύουν συγκεκριμένο αυτό το πράγμα. Αλλά έχω δει τα δάκρυα, κλάματα, πόνο, ανθρώπινο και από την τσέπη τους έχουν στηρίξει αυτά τα άτομα.
Αυτό είναι το πιο σπουδαίο και πιο σημαντικό. Ειλικρινά, όλο το προσωπικό, το δώρο. Και ο επικεφαλής αυτή την ομάδα, που έχει δουλέψει χρόνια, ο κ. Ευθεράς, πράγματι έχει πάρα πολύ ευαισθησία, ευθυνότητα, τόλμη για να προχωρήσει αυτό το έργο. Το δεύτερο σημαντικό, τώρα τελειώνει αυτό το πρόγραμμα, αυτό το σταδίο, θέλω να τονίσω τους εκπρόσωπους του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη. Από καιρό που έχει ανακοινωθεί ότι σταματάει εγγραφές και τελειώνει αυτό το πρόγραμμα, με έχουν σπάσει τα τηλέφωνα εδώ και 3-4 μέρες, μέρα νύχτα, από όλη την Ελλάδα. Τι θα κάνουμε εμείς? Ο κόσμος, μετανάστες, εγώ θα μιλήσω για την δική μου χώρα, Πακιστάν. Πεινάνε, δεν έχουν πού να μένουν και θέλουν να φύγουν πίσω. Εγώ αρχή του μήνα, που συζητάγαμε με τον κ. Έστερας, πήγα τον είδα το Υπουργό του κ. Οικονόμου. Και την ατζέντα που είχαμε και άλλα θέματα, ήταν αυτό το κυριότερο. Το πρόγραμμα, οπωσδήποτε και στην προηγούμενη μερίδα, εδώ, σε αυτή την αίθουσα, το είχαμε δείξει. Ότι να μην σταματήσει, πρέπει να αρχίσει. Άσχετα τι κατάσταση βρίσκεται η χώρα αυτή τη στιγμή, δεν υπάρχει κυβέρνηση, υπαρξιακή κυβέρνηση, αλλά έναν άνθρωπο που όλοι το γνωρίζετε εσείς. Εγώ προσωπικά 25 χρόνια, 28 χρόνια συνεργάζομαι πολύ σκληρά και πολύ στενά με τον κύριο Ελευθέριο Οικονόμο σε όλες τις θέσεις τους. Ένας άνθρωπος που έχει μεγάλη δύναμη μέσα του, ευαισθησία, την προσπάθεια και τόλμη. Και το ίδιο και όλοι, στα όλα τα πόστα, οι στρατηγοί, οι ταξιάρχοι, οι δευτές, οι προσωπικοί, πράγματι, που καθημερινή βάση δίνει μάχη. Αυτή είναι αλήθεια. Ούτε κολακεύουμε την αστυνομία, ούτε τίποτα. Αυτή είναι πραγματικότητα. Το λέμε την αλήθεια. Υπάρχουν αδυναμίες παντού, σε κάθε κοινωνία. Καλοί, κακοί υπάρχουν παντού. Αυτό δεν σημαίνει ότι να το διαλύσουμε όλα. Έχει βελτίωσει πάρα πολύ την μάχη. Αλλά και αυτοί οι αστυνομικοί θέλουν εντολές. Κάνουν πολύ καλά τη δουλειά του, όπως αναφέρει την Αγγλική, ο Πετροράνη, επί κεφαλής ο ταξιάρχος, ο κ. Δανέκος και ο Σωτηρόκλος, πράγματι, ο Παναγιώτη Καλομήνης, και εγώ το ξέρω ότι υπάρχουν τηλέφωνα Κυριακές, Σαββάτα, και πάω εκεί πέρα και τους στηρίζω και τους βοηθάω όποτε χρειάζονται και τους βλέπω παρόν εκεί. Και δεν ξέρω να τα πω να πάνω, ο κ. Κατρεδάκης, ο κ. Γαλάκο, ο κ. Λούκας, όλοι είναι παρόν. Αυτό όμως είχε δημιουργήσει από χρόνια ένα μεγάλο αίτημα του εκπρόσωπων των νόμιμων μετανάστων εδώ στην Ελλάδα, ότι χωρίς συμμετοχή αυτούς και τον διάλογο δεν θα λύσει πρόβλημα το μεταναστευτικό. Γι' αυτό είχε πάρει πρωτοβουλία από τον κύριο Οικονόμο πολλά χρόνια πριν. Και έφτασαμε σε αυτό το σημείο και τώρα συνεργαζόμαστε με όλα τα επίπεδα πολύ στενή συνεργασία. Και αυτό πρέπει να συνεχίσει. Πρόγραμμα αυτό, χωρίς ένα λεπτό καθυστέρηση, πρέπει να συνεχίσει αμέσως από το Ιούνιο. Αλλιώς θα έχουμε μεγάλα κοινωνικά προβλήματα. Στους άνθρωποι θα είναι στους δρόμους, με καινούρια δεδομένα, προκλήσεις που έρχονται για μας, και εκεί θα έρθω για το ρατσισμό, ξυλοδέρμο, από ορισμένες ομάδες ακριοδεξίους, κυριότερα Χρυσή Αυγή. Είναι ένα φαινόμενο που πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Πρέπει. Πριν ήταν, Χρυσή Αυγή, εντάξει. Αλλά τώρα είναι ένα φαινόμενο κοινωνικό.
τους ψηφίσανε 400 τόσες χιλιάδες κόσμους, αν μπουν στη Βουλή, πρέπει οπωσδήποτε να είμαστε προετοιμασμένοι συνεργασία, διάλογο και ψυχραιμία από όλους μας. Παρόλα οι μετανάστες, εμείς κάθε μέρα, Αφγανοί, Πακιστανοί, Ινδοί, Μπαγκλαντές, όλοι, Κούρδοι, Αφγανιστάν, όλοι, σκύβουν το κεφάλι και να δούμε τι πρέπει να κάνουμε, πώς θα προστατεύσουμε. Καθημερινή βάση, 2-3 περιστατικά σε διάφορες περιοχές. Ξυλοδαρμό. Ειδικά τους Πακιστανούς και Μπαγκλαντές και τους Αφγανούς. Άλλο θέμα που είχε αρχικά δυσκολίες από το IOM και από την αστυνομία για τις πρεσβείες. Η πακιστανική πρεσβεία δεν είναι εύκολα τα πράγματα. Καταλαβαίνετε τη χώρα μας, Πακιστάν, υπόστη μεγάλη πίεση από τους Αμερικάνους, από τους Ευρωπαίους και από το πάνω. Οι συνθήκες εκεί πέρα για την τρομοκρατία και για διάφορα τέτοια φαινόμενα είναι παρκά. Εδώ έρχονται Πακιστανοί, σκίζουν τα χαρτιά τους, δεν έχουν αποδεικτικά στοιχεία. Η πρεσβεία έχει εντολή να ελέγξει. Οπωσδήποτε είναι υποχρέωση. Είναι Πακιστανός. Εάν δεν θα διαπιστώσει, πώς θα δώσει ταξιδιωτικό έγγραφο κάθε πρεσβεία. Γι' αυτό η πρεσβεία μας δουλεύει από το πρωί μέχρι το βράδυ και πράγματι Σαββατοκυριακά. Άψογα. Πολύ λίγο προσωπικό που υπάρχει και επικεφαλή το πρόσωπος μας. Ο Σάφας Χάκαρ, που πράγματι έχει δώσει μεγάλη μάχη, έχει καταφέρει με τις δυνατότητες τους, έχει κάνει πάρα πολλή συνεργασία τώρα τελευταία και με την ελληνική αστυνομία και με το ΔΟΚ. Και θα συνεχίσει. Εκεί υπάρχει ένα τεχνικό πρόβλημα που σας εξήγησα. Πρέπει να διαπιστώσει πρεσβεία ότι όντως είναι Πακιστάν. Έχουν γίνει παρελθόν, να σας ενημερώσω, τέτοια περιστατικά που δεν ήταν Πακιστανοί, πήρανε τα διαβατήρια και όταν φτάσανε στη χώρα μας, τους πιάσανε και δεν ήταν Πακιστανοί. Και αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να συνεχίσει, δεν είναι 7.000 Πακιστανοί ή ξένοι. Εάν σήμερα υπάρχουν εκατομμύρια ευρώ, πιστέψτε με, πάρα πολλοί χιλιάδες, εκατοντάδες μετανάστες θα φύγουν. Θέλουν να φύγουν, είναι έτοιμοι και οικογένειες. Εδώ νόμιμοι μετανάστες φεύγουν. Όχι παράνομοι. Οι νόμιμοι